Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 19 Ιουλίου του 2023, ημέρα Τετάρτη. Είμαστε παραμονές του προφήτη Ηλία, παραμονές της εισβολής στην Κύπρο. Θα δούμε τα θέματα αυτά, θα τα δούμε. Πριν πάμε στο πρώτο μας θέμα, να έχουμε κάτι πολύ δυνατό για σήμερα, θα το κρατήσω για το τέλος όμως. Πραγματικά πολύ δυνατό. Εντάξει, αφορά το Καστελόριζο, αλλά θα δείτε πώς η στρατηγική πρόβλεψη μπορεί να βοηθήσει μια χώρα και πώς η στρατηγική μοιοπία μπορεί να θάψει μια χώρα και να την καταστρέψει. Λοιπόν, πριν πούμε το πρώτο μας θέμα, να πούμε ότι είχα μία συνάντηση με έναν Έλληνα που ζει στην Ρωσία και ξέρετε, λόγω της πολιτικής εδώ τώρα με τα ουκρανικά και με τα βασιλικότερη του βασιλέως, γιατί ξέχασαν αυτοί εδώ το κυβερνών κόμμα ένα χρόνο και κάτι πριν ή δυο, κάτι τέτοιο πάντως, πολύ πριν την εισβολή στη Ρωσία, αδελφοποιήθηκε με το κόμμα του Πούτιν. Και μετά από ένα χρόνο άρχισαν να γίνονται βασιλικότεροι του βασιλέως. Σας έχω πει, δεν υπάρχει προτεραιότητα κατά την άποψή μου σε καμιά χώρα. Καμιά. Τα συμφέροντά μας ασφαλώς επηρεάζονται από το στρατηγικό και γεωπολιτικό προσανατολισμό της χώρας, που είμαστε η Δύση. Εντάξει, αυτό είναι, δεν το συζητάμε, αυτό τα έχουμε πει για ποιους λόγους. Όποτε προσπαθήσαμε να αμφισβητήσουμε το γεωπολιτικό προσανατολισμό της χώρας, να τον αλλάξουμε, είχαμε καταστροφές μείζονες. Ο πρώτος ήταν ο εθνικός διχασμός που έπαιξε ρόλο στη μικρασιατική καταστροφή. Τότε ήμασταν, θα πάμε από εδώ, θα πάμε από εκεί. Ο βασιλιάς ήθελε τους Γερμανούς, ο Βενιζέλος ήθελε τους Άγγλους, μια από εδώ, μια από εκεί. Στο τέλος καταστράφηκε ο ελληνισμός. Τη δεύτερη φορά που αμφισβητήθηκε ήταν στη διάρκεια της κατοχής. Τότε η ελληνική κυβέρνηση ήταν με τους Άγγλους στο Κάιρο. Πονηροί Άγγλοι, ζήτησε η ελληνική κυβέρνηση να πάει στην Κύπρο και δεν μας επέτρεψαν. Σου λέει, αν πάνε οι Έλληνες στην Κύπρο δεν θα ξαναβγούν από εκεί. Και μας στείλανε στο Κάιρο. Μιλάμε, εν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα ήταν με τους Άγγλους, κάποιοι εδώ προετοίμαζαν να μας πάνε στη Σοβιετική Ένωση, διχασμός, εμφύλιος, καταστροφή. Γι' αυτό λοιπόν αυτό δεν αμφισβητείται, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι η Ελλάδα δεν συνεχίζει να είναι κράτος ανεξάρτητο, το οποίο θα κανονίζει τις σχέσεις του με τις άλλες χώρες, ασφαλώς με βάση τις υποχρεώσεις που έχει από τις συμμαχίες που έχει κάνει, από εκεί και μετά όμως και με τα συμφέροντά του και την επιβίωσή του. Εν πάση περιπτώσει, φοβόμουν ότι μήπως υπάρχουν κάποιες επιπτώσεις στους Έλληνες που κατοικούν στη Ρωσία. Κυμαίνονται από 300 μέχρι 500.000. Τώρα, γιατί αυτή η ψαλίδα είναι άλλο θέμα. Μου είπε λοιπόν ένας φίλος που κατοικεί σε μια περιοχή που έχει περίπου 10.000 Έλληνες, ότι οι Έλληνες εκεί είναι οικονομικά αυτόνομοι και αυτοδύναμοι, ισχυροί, έχουν τη δική τους πολιτισμική παρουσία, διατηρούν τη γλώσσα σε κάποιο βαθμό, κάνει κάτι και η Ελλάδα, στέλνει κάποιους δασκάλους εκεί, παίζουν σημαντικό ρόλο στην εθνική αυτογνωσία και οι σύλλογοι οι ποντιακοί που βρίσκονται εκεί. Εν πάση περιπτώσει, κάτι αρνητικό δεν παρατηρείται, δηλαδή κάποια επίπτωση στη δικιά τους ζωή. Τώρα δεν έχω τωρινές πληροφορίες και διασταυρωμένες για τα χωριά της Μαριούπολης και για την ίδια τη Μαριούπολη. Έχω και από εκεί πληροφορίες, αλλά δεν είναι διασταυρωμένες. Είναι μονομερείς, δεν θέλω να τις αναφέρω. Το άλλο που έχω να πω είναι για τις πυρκαγιές. Ακούστε, ασφαλώς από ό,τι μου λένε και οι άνθρωποι που ασχολούνται με το κλίμα και με τις βροχοπτώσεις, μου λένε ότι τα νερά που πέφτουν στην Ελλάδα δεν έχουν αλλάξει τα τελευταία χρόνια. Απλά έχει αλλάξει η περιοδικότητα των βροχών. Δηλαδή μπορεί να πέφτει αντί να γίνονται 5 βροχές, που σημαίνει ότι έχουμε πράσινο χόρτο που δεν παίρνει φωτιά, γίνονται 1-2 βροχές, μεγαλώνουν τα χόρτα και μετά ξέρα και έχουμε, εννοώ για τα βουνά τώρα και για τα υψόμετρα. Και επειδή διαβάζω, λένε ερήμωση της Αττικής. Ακούστε,
το 2000 ή το 1999, την Πρωτομαγιά, είχα πάει στο χωριό μου. Την παραμονή της Πρωτομαγιάς υπήρχε μια μπουλντόζα που έφτιαχνε τους δρόμους πάνω στο βουνό, γιατί την επόμενη μέρα έρχεται κόσμος, ξέρετε, στα βουνά, κάνουν πίκνικ και τα λοιπά. Εκεί λοιπόν, επειδή τότε άρχισε να εμφανίζεται το πρόβλημα με τα νερά και επειδή η κτηνοτροφική μονάδα που έχουμε χρειάζεται την ημέρα με 30-40 τόνους νερό, 50, γιατί τα μεγάλα ζώα πίνουν νερό, ιδιαίτερα το καλοκαίρι, άρχισαν να αντιμετωπίζουν προβλήματα για το λόγο που προείπα. Ότι τα νερά πέφτουν μαζεμένα, φεύγουν, δεν μένουν, φτωχαίνει ο υδροφόρος ορίζοντας και οι πηγές και τα... Τότε λοιπόν είπα, αφού αυτό το ρέμα τρέχει το χειμώνα, γιατί δεν το κόβουμε, να κάνουμε μία δεξαμενή, να μαζεύεται νερό δηλαδή και να υπερχειλίζει μετά, δεν κάνουμε τίποτα κακό στη φύση. Πήρα λοιπόν την μπουλντόζα, θυμάμαι ότι είχα 80.000 δραχμές στη τσέπη μου τότε. Τις έδωσα στον άνθρωπο, χωρίς να ρωτήσω κανέναν, σε αυτό το ρέμα που ήταν κοντά στην εγκατάσταση που έχουμε, το έκοψα, το είπα πάτα πάνω, πάτησε, του έκανα μία ανακουφιστική βαλβίδα, πώς το λένε, ότι αν υπερχειλίζει να μην φάει το χώμα, να πηγαίνει από πλάγια από το γερό. Από το 1999 μέχρι σήμερα έχει δεν ξέρω πόσους χιλιάδες τόνους νερό αυτό το φραγματάκι. Από εκεί και μετά κάναμε κι άλλο, τώρα έχει καμιά δεκαριά φράγματα και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα για την ίδρυυση των ζωντανών. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για άρδευση. Και φυσικά άμα γίνει καμιά πυρκαγιά, έρχεται η πυροσβεστική, αντί να τρέχει 10 χιλιόμετρα που είναι η πυροσβεστική ο χρονός για να πάρουν, από εκεί. Τι θέλω να πω. Και στην Αττική, για παράδειγμα, είδα εκεί στη Κεσαριανή, στη μονή της Κεσαριανής. Έχει ένα ρέμα και από πάνω είναι το δάσος. Εκεί μπορεί να το κόψουν, να γεμίσει μια μεγάλη, να γίνει μια λίμνη, μια λιμνούλα εκεί, και για το φυσικό κάλος και για τον εμπλουτισμό του υδροφόρου ορίζοντα, και άμα χρειαστεί επί τόπου να παίρνουν από εκεί είτε τα ελικόπτερα, δεν ξέρω αν έχει δυνατότητα και ακόμα και τα καναντέρ, και να ρίχνουν, να σώσουμε το δάσος αυτό που είναι το μοναδικό πνεύμονας που έχει μείνει εκεί στον ημιτό. Το ίδιο μπορεί να γίνει και σε άλλες περιοχές. Έχουμε ποτάμια στην Αττική που τρέχουν στη θάλασσα το χειμώνα, μερικά και το καλοκαίρι. Τι θέλω να πω. Η Ελλάδα, για να μην ερημώσει, βροχές έχει. Απλά είπαμε ότι δεν πέφτουν σε ορισμένες περιόδους, σε συγκεκριμένες περιόδους, και έτσι οδηγούμαστε σε ερήμωση. Εάν κάνουμε πολλά μικρά φράγματα, τα οποία δεν χρειάζονται και ιδιαίτερα ποσά για να οικονομήσουν κάποιοι, έτσι. Όπως σας είπα, τα κάναμε μόνοι μας αυτά. Εξιδίων, μερικές φορές βοήθησε και ο Δήμος σε κάποια. Και έτσι λύσαμε το πρόβλημα, όχι μόνο για μας, και για τα γρήμνια και για τα ζουλάπια που ζουν στα βουνά, και μια χαρά. Η Αττική λοιπόν, και όπου αλλού υπάρχει πρόβλημα, κόψτε τους ποταμούς και τα ρέματα που πάνε στη θάλασσα, κρατήστε νερό, εμπλουτίστε τον υδροφόρο ορίζοντα, και έτσι θα βάλουμε ένα λιθαράκι σε αυτή τη διαδικασία ερημοποίησης της Ελλάδας. Μην κάνουμε έρημο την Ελλάδα. Κάποιος έγραψε και είπε, επειδή είπα χθες ότι να μην βάζουμε σε περιοχές που έχουν καεί, να βάζουμε δέντρα τα οποία δεν είναι φιλικά στην πυρκαγιά. Λέει όχι, κάθε δέντρο που υπάρχει, λέει, έχει το λόγο του. Να μην αλλάζουμε τα δέντρα. Ναι, αλλά πολλά από αυτά τα δάση εμείς τα κάναμε πεύκα. Τα δασαρχεία. Γι' αυτό λέω, φυσικά άμα είναι κάτι αιώνες τώρα σε μια περιοχή βγαίνουν βελανιδιές, δεν είναι να βγάλουμε τις βελανιδιές να βάλουμε κάτι άλλο, ή πεύκα, όχι. Σε αυτές τις περιοχές όμως που εμείς τις αλλάξαμε, γιατί το πεύκο, ξέρετε, είναι ένα επιθετικό δένδρο. Όπου υπάρχει πεύκο δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Και εξαπλώνεται, φεύγει. Εξαπλώνεται και σβήνει όλα τα άλλα. Οι δε πευκοβελώνες, θα δείτε, πάτε σε ένα δάσος, πευκόδασος, δεν έχει κάτω χόρτα, γιατί έχουν δηλητήριο. Σκοτώνουν τα πάντα και προχωράει. Γι' αυτό λέω, όπου δεν, να μπουν τέτοια δένδρα που δεν ευνοούν. Κατά τα άλλα, δεν θα κάνω κριτική τώρα. Εγώ έχω και σαν αξιωματικός έχω υπηρετήσει και έχω σβήσει φωτιές.
Αλλά μετά την υπόθεση Οτζαράν έκατσα ένα τρίμηνο στο συντονιστικό κέντρο και είδα πώς λειτουργεί το σύστημα. Δεν θα κάνω κριτική τώρα, όσο και είναι οι πυρκαγιές τώρα, άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Απλά να μην λέμε μεγάλα λόγια για επιτελικό κράτος και τέτοιες ανοησίες. Με φλούφλιδες και με χαρτογιακάδες δεν κάνεις επιτελικό κράτος. Επιτελικό κράτος κάνεις με δυνατά μυαλά και με έμπειρους ανθρώπους. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στα θέματά μας. Έχουμε δυνατά θέματα, σας έχω μια έκπληξη στο τέλος. Λοιπόν, πάμε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής το επόμενο διάστημα ετοιμάζουν ένα καινούριο πακέτο. Θα σας πω τι έχω σκεφτεί, έχω μελετήσει τα πράγματα. Σύμφωνα με το Reuters, τις επόμενες ημέρες οι Ηνωμένες Πολιτείες θα ανακοινώσουν ένα νέο πακέτο στρατιωτικής βοήθειας προς την Ουκρανία αξίας 1,3 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Σχεδιάζεται να αγοραστούν και να δοθούν στην Ουκρανία συστήματα αεράμινας Vampire, τα οποία έχουν σχεδιαστεί ειδικά για την κατάρρευση μη επανδρομένων αεροσκαφών, drones κτλ. Και υπάρχουν και άλλα συστήματα, και ένα αυστραλιανό σύστημα anti-drone και άλλα συστήματα. Πάντως θα ενισχυθεί το οπλοστάσιο των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων με βαρύτητα στα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Αυτά να τα ακούμε, τα έχουμε συζητήσει τόσες φορές. Σας έχω πει ότι χρόνια πριν ανακύψει το πρόβλημα το έθεσα ενώπιον των υπευθύνων, χρόνια πριν. Η Ουκρανία προετοίμασε 17 ταξιαρχίες για την αντεπίθεση. Αυτά συζητήθηκαν στο σημερινό Ραμστάιν, όπου εκεί οι 50 χώρες που υποστηρίζουν την Ουκρανία υπό την Προεδρία των ΗΠΑ συζητούν την πορεία της αντεπίθεσης, τα προβλήματα που αντιμετωπίζονται στο μέτωπο, αλλά και το μέλλον, τι περιμένουν, τι θέλουν από την Ουκρανία μετά τον πόλεμο, πώς σκέφτονται την Ουκρανία. Η Ουκρανική αντεπίθεση απέχει πολύ από το να την πεις αποτυχημένη, από την αποτυχία, παρά το γεγονός ότι κινείται πιο αργά από ό,τι έχει προγραμματιστεί. Αυτό δήλωσε ο στρατηγός Μαρκ Μίλεϊ, ο αρχηγός του ΓΕΘΑ των ενόπλων δυνάμεων των ΗΠΑ. Το κύριο πρόβλημα για τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας είναι τα ναρκοπαίδια και όχι η ρωσική αεροπορία. Βέβαια, το ναρκοπαίδιο πού να πας, όπου πηγαίνεις, είτε προσωπικό είτε άρματα εθραγισμένα, καταστρέφονται. Και με τα ναρκοπαίδια ο εχθρός έχει μηδενικές απώλειες, δεν εκτίθεται σε κίνδυνο και όλες τις απώλειες έχει ο επιτιθέμενος. Ο Διεθνής Συνασπισμός έχει εκπαιδεύσει περισσότερα από 63.000 άτομα Ουκρανούς των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας για να συμμετέχουν στην αντεπίθεση. Και τώρα, επειδή υπάρχει πρόβλημα με τα τεθωρακισμένα οχήματα, θα πάρει μια μεγάλη παρτίδα μη 113 από ευρωπαϊκές χώρες. Να δούμε τι είπε ο Μαρκ Μίλεϊ για το θέμα της ενίσχυσης των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας. Το βασικό είναι να επικεντρωθούμε στην αεράμινα, στον αποκλεισμό των ρωσικών δυνάμεων που είναι στην πρώτη γραμμή, δηλαδή οι γραμμές ανεφοδιασμού, και τη φθορά των ρωσικών στρατευμάτων με πυρά πυροβολικού. Αεράμινα της Ουκρανίας ενίσχυση, προσβολή στις αποκοπή των ανεφοδιαστικών οδών προς τα τμήματα που είναι στο μέτωπο και προσβολή, καταστροφή των δυνάμεων του εχθρού με πυρά πυροβολικού. Η ενίσχυση της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας, λέει ο Μαρκ Μίλεϊ, θα χρειαζόταν αρκετά χρόνια και θα απαιτούσε επενδύσεις πολλών δισεκατομμυρίων δολαρίων από τη Δύση. Αυτά λοιπόν δήλωσε χθες Τρίτη ο Μαρκ Μίλεϊ. Απλώς για να κάνουμε μια γρήγορη μαθηματική άσκηση, είπε 10 F-16 κοστίζουν 2 δισεκατομμύρια δολάρια. Εν τω μεταξύ οι Ρώσοι έχουν εκατοντάδες αεροσκάφη τέταρτης και πέμπτης γενιάς. Το F-16 είναι τρίτης, μπορεί να γίνει και τέταρτης. Αλλά για να κάνουμε 10 λέει πρέπει να δώσουμε 2 δις, ενώ οι άλλοι έχουν από τέτοια εκατοντάδες τέτοια, όχι 10, τέταρτης και πέμπτης γενιάς. Θα χρειαστούμε χρόνια για να εκπαιδεύσουμε τους Ουκρανούς πιλότους. Χρόνια για συντήρηση του εξοπλισμού. Χρόνια για τη δημιουργία συστημάτων οικονομικής υποστήριξης που απαιτείται
για την υλοποίηση τέτοιων σχεδίων. Μιλάμε για πολύ περισσότερα δισεκατομμύρια δολάρια από αυτά που έχουν ήδη δοθεί από τη Δύση, είπε ο Μίλεϊ. Γι' αυτό προς το παρόν το βασικό είναι να επικεντρωθούμε στην αεράμινα, στον αποκλεισμό των δυνάμεων που είναι στο μέτωπο, χτυπάμε δηλαδή τις οδούς του ανεφοδιασμού, και τη φθορά των ρωσικών στρατευμάτων με πυρά πυροβολικού. Αυτά, πάμε να συνεχίσουμε πάλι στο ίδιο μοτίβο είμαστε. Για καταστροφική ήττα της Δύσης εάν αποτύχει η αντεπίθεση των Ουκρανών κάνει λόγο ο Βρετανικός ειδικός Ρόμπερτ Κλάρκ, ενώ ο Μάρκ Μίλεϊ είπε αυτά που είπε, έτσι. Λέει δεν έχει αποτύχει η αντεπίθεση, αλλά θα πάρει χρόνο και θα κηθεί πολύ αίμα. Μπορεί οι Αμερικανοί λοιπόν, αυτά ο Μίλεϊ τα είπε στη διάρκεια συνέντευξης τύπου στο Πεντάγωνο, κατόπιν συνάντηση της ομάδας εργασίας της Δύσης σχετικά με την προμήθεια όπλων και στρατιωτικού εξοπλισμού στην Ουκρανία. Αυτά. Πάμε λοιπόν τώρα. Μπορεί οι Αμερικανοί να παραδέχονται με κοινικό τρόπο ότι οι συγκρούσεις θα διαρκέσουν για αρκετό καιρό και πως θα εξακολουθήσουν να χάνονται κατά εκατοντάδες οι Ουκρανοί και οι Ρώσοι στρατιώτες. Οι Βρετανοί σπέβδουν να επισημάνουν τι μπορεί να σημάνει μια αποτυχία του Κιέβου για τη Δύση, αλλά και για την ίδια την Ουκρανία. Εάν το Κίεβο αποτύχει στο πεδίο της μάχης να διασπάσει αυτήν την χερσαία γέφυρα των Ρώσων, προσέξτε, αυτός είναι ο αντικειμενικός σκοπός. Μόλις χτύπησαν τη γέφυρα που συνδέει την Κριμαία με την Ρωσία, με την υπηρετική Ρωσία, αμέσως οι Ρώσοι χρησιμοποίησαν οι φάλαγγες την χερσαία γέφυρα. Δηλαδή ήρθαν από την Κριμαία μέσω Μαριούπολης, Ντονιέτσκ και πέρασαν στην περιφέρεια του Ροστόφ. Τώρα τι λέει, το ξαναδούμε για να δούμε και ποιος είναι ο αντικειμενικός στόχος, έτσι. Εάν το Κίεβο αποτύχει στο πεδίο της μάχης να διασπάσει αυτήν τη χερσαία γέφυρα των Ρώσων και δεν μπορέσει να ανακαταλάβει το μεγαλύτερο μέρος των εδαφών του ως τον ερχόμενο χειμώνα, κλεψίδρα. Τούμπα η κλεψίδρα και πέφτει η άμμος μέχρι τον ερχόμενο χειμώνα. Τότε οι εκκλήσεις για παραχωρήσεις εδαφών στο πλαίσιο κάποιας πολιτικής απόφασης θα γίνουν πολύ πιο κυρίαρχες. Οι εκκλήσεις της Δύσης προς την Ουκρανία, δώστε τα εδάφη και κάντε ειρήνη, θα γίνουν πολύ πιο κυρίαρχες όχι μόνο στην Ουκρανία, αλλά και στις πρωτεύουσες της Δύσης. Αναφέρει σε άρθρο του στη βρετανική The Daily Telegraph ο Ρόμπερτ Κλάρκ, ειδικός στο βρετανικό think tank Civitas. Σύμφωνα με τον Κλάρκ, οι εκκλήσεις αυτές θα γίνουν κυρίαρχες λόγω της κόπωσης του πολέμου, της μείωσης των αποθεμάτων εξοπλισμού και πυρομαχικών της Δύσης, δεν έχουν να δώσουν άλλα, αλλά και της ανησυχίας των πολιτικών για τους προϋπολογισμούς τους εν ώψη των εθνικών εκλογών τους. Λέει ρε φίλε, πόσα να δώσω εγώ, έχω εκλογές, θες να πάω να χάσω για σένα? Όπως λέει ο Βρετανός ειδικός, η εδώ και καιρό σχεδιαζόμενη αντεπίθεση που τώρα βρίσκεται στο δεύτερο μήνα της, 1,5 μήνας ακριβώς, έχει αντιμετωπίσει σοβαρά προβλήματα, όπως ότι το Κίεβο ακόμα περιμένει σχεδόν το μισό από το στρατιωτικό εξοπλισμό που του υποσχέθηκε η Δύση στις αρχές του 23, τότε που σχεδίαζαν την αντεπίθεση. Τα μισά τους δώσανε. Γι' αυτό σήμερα ένας σύμβουλος παλιού προέδρου του Κούτσμα, νομίζω της Ουκρανίας, είπε να φύγουν τα ουκρανικά στρατεύματα, να πάνε όσο γίνεται δυτικά και να αφήσουν, λέει, το ΝΑΤΟ να πολεμήσει με τη Ρωσία. Τι μας βάζουν μας και σκοτωνόμαστε, λέει. Ας αναλάβουν τις ευθύνες τους. Αυτά συμβαίνουν, έτσι. Δηλαδή τους έβραν να σκοτωθούν, τους δώσαν τα μισά όπλα. Πώς θα πετύχει η αντεπίθεση? Γιατί δεν τα δώσετε όλα και αφήσετε τους ανθρώπους να σκοτώνονται. Ο Κλάρκ υποστηρίζει ότι είναι πολύ δύσκολο για τους Ουκρανούς να συνεχίσουν αυτή την επιχείρηση από τη στιγμή που και το διεθνές κοινό είναι ανυπόμονο και οι συγκρούσεις φαίνεται να διαρκούν περισσότερο από το αναμενόμενο. Όπως λέει, ο χρόνος δεν είναι με το μέρος των Ουκρανών. Οι συγκρούσεις θα παγώσουν καθώς ο ψυχρός χειμώνας θα περιορίσει την ικανότητα των στρατιωτών και των μονάδων να συνεχίσουν να πολεμούν με την ίδια ένταση. Αυτό σημαίνει ότι θα δοθεί περισσότερος χρόνος στους Ρώσους να ενισχύσουν την άμυνά τους,
όπως έκαναν τον περσινό χειμώνα. Την ίδια στιγμή, στη Δύση όλα τα βλέμματα θα είναι στραμμένα στις εκλογές στην Αμερική, φθινόπωρο το 24, και στη Βρετανία, Ιανουάριο το 25. Το Κίεβο γνωρίζει πως έχει ένα μειούμενο παράθυρο ευκαιρίας προκειμένου να εκμεταλλευτεί και να αναλάβει πρωτοβουλία στο πεδίο της μάχης, έτσι ώστε να καταλάβει όσο περισσότερα εδάφη μπορεί, είπε ο Βρετανός Κλάρκ. Βρετανός, έτσι. Το βασικό μέρος των δυτικών εγγύσεων ασφάλειας για την Ουκρανία θα είναι η αυτοάμυνά της. Προσέξτε, αυτή είναι λέξη κλειδί, πιστεύω. Είπε ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, Λόιτ Όστιν. Ο πυρήνας οποιασδήποτε συμφωνίας που θα κάνει η Δύση με την Ουκρανία, θα της δώσουν εγγύσεις ασφαλείας, θα είναι η ικανότητα των Ουκρανών να αμυνθούν και να συγκρατήσουν την επιθετικότητα της Ρωσίας. Γι' αυτό θα χρειαστούν μαχητική ισχύ και εστιάζουμε την προσοχή μας σε αυτό. Σε συνέντευξη τύπου σε Πεντάγωνο τα είπε αυτά, μετά από την ομάδα επαφής. Προσέξτε, αυτό που εκτιμώ ότι ετοιμάζει η Δύση είναι το εξής. Ασφαλώς και περιμένουν, αν νικήσει θα είναι καλοδεχούμενο μια νίκη της Ουκρανίας. Εάν δεν νικήσει, που αυτό είναι και το πιθανότερο, με βάση αυτά που διαβάζουμε, τότε θα την, με κοινικό τρόπο θα της πούν παράτατα, κάτσε σε αυτή τη γραμμή και εμείς θα σε δίνουμε όπλα για να συγκρατήσει την ρωσική επιθετικότητα. Αυτό είναι το σχέδιο. Όπλα, όπλα, όπλα. Ποιος θα τα πληρώνει? Μάλλον η Ουκρανία. Αν δεν γίνει η στραβή, τώρα βλέπω, θα δείτε παρακάτω, πάνε να πάρουν το Χάρκοβο οι Ρώσοι. Αν πάρουν το Χάρκοβο και μετά πάνε και προς τον Οδυσσό, αυτό που θα μείνει πίσω δεν θα είναι κράτος. Άστα. Τώρα, πάμε στα ρωσικά. Να δούμε εκεί τι λένε και οι Ρώσοι. Κρίμα για την Ουκρανία πάντως. Αυτή η χώρα ήταν μια καταπληκτική χώρα, την έχω επισκεφθεί, αλλά λοιπόν, πάμε. Οι Ρώσοι κατηγορούν την Δύση ότι τη θεωρούν και συνυπεύθυνοι, ότι οι επιθέσεις που γίνονται στην Κριμαία τις χαρακτηρίζουν τρομοκρατικές. Εγώ σας είπα την άποψη μου. Τι θα πει τρομοκρατικές? Δηλαδή όταν η Ρωσία χτυπάει γέφυρες στην Ουκρανία, χτυπάει σταθμούς παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, χτυπάει σιδηροδρομικές σταθμούς που χρησιμοποιούνται και αυτοί για στρατιωτικούς σκοπούς. Έτσι λέει, είναι... Γιατί η γέφυρα στην Κριμαία δεν χρησιμοποιείται για στρατιωτικούς σκοπούς? Ό,τι κάνεις σου κάνουν. Υπό ποιο λόγο, υπό ποια έννοια λοιπόν είναι τρομοκρατική αυτή και δεν... Αυτά τώρα είναι τα παιχνίδια των κρατών. Εν πάση περιπτώσει, κατηγορούν τη Δύση γιατί δεν καταδικάζει την επίθεση τις επιθέσεις που δέχεται η Ρωσία είτε στη γέφυρα είτε γιατί είχαμε σήμερα και μια επίθεση σε μια στρατιωτική βάση στην Κριμαία, στην Ταυρίδα. Είδα κάτι βίντεο εκεί και εκενώθηκαν 2.000 άνθρωποι, φαίνεται δίπλα από τη βάση, εκενώθηκαν από την περιοχή, πήγαν σε μια πιο ασφαλή περιοχή. Λοιπόν, σύμφωνα με τη Μόσχα, η Ουκρανία χρησιμοποίησε drones για να επιτεθεί στη γέφυρα, η οποία συνδέει τη Ρωσία με τη χερσόνησο της Κριμαίας. Το Κίεβο δεν έχει αναλάβει ακόμα επίσημα την ευθύνη για την επίθεση, ωστόσο έχει ξεκαθαρίσει ο στόχος ότι θέλει να πάρει πίσω την Κριμαία. Η Δύση είναι έτοιμη να κάνει στραβά μάτια στις τρομοκρατικές επιθέσεις που οργανώνει το καθεστώς του Κιέβου στη χώρα μας, είπε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ. Σύμφωνα με τον Πεσκόφ, ο Πούτιν ενημερώνεται παράλληλα για την εξέλιξη της πυρκαγιάς που ξέσπασε σήμερα το πρωί σε στρατόπεδο, αυτό που σας είπα, στη χερσόνησο της Κριμαίας. Η Telegraph, η Βρετανική, λέει: η Ρωσία έχει ετοιμάσει 100.000 στρατιώτες για να επιτεθεί στο Χάρκοβο. Η Βρετανική εφημερίδα παραδέχεται ότι η αντεπίθεση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων έχει σταματήσει και οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας μπορεί να εκμεταλλευτούν την κατάσταση και να προελάσουν προς το Χάρκοβο. Νωρίτερα, ο Σεργέη Τσερεβάτη, εκπρόσωπος της Ανατολικής Ομάδας των Ενόπλων Δυνάμεων της Ουκρανίας, επιβεβαίωσε την συγκέντρωση στρατευμάτων της Ρωσικής Ομοσπονδίας στο Ανατολικό μέτωπο. Εκεί το Κουπιάνς τώρα είναι, έξω από το Κουπιάνς είναι οι Ρώσοι, και αν το πάρουν, μετά μένει το Ίζιουμ και μετά να δούμε πώς θα επιτεθούν στο Χάρκοβο. Γιατί την πρώτη φορά που πήγαν στο Χάρκοβο, μπήκαν ηλιθίως οι Ρώσοι, δηλαδή
ενώ τα βλέπαμε και οι ίδιοι τα βλέπαν. Τώρα η KGB είχε μάτια παντού, ήταν ενιαία. Ότι μοίρασαν χιλιάδες τζάβελιν. Ένας με το τζάβελιν αντιαρματικό, εξελιγμένο αντιαρματικό, είναι κρυμμένο σε μια γωνιά. Μπήκαν με μηχανοκίνητες και τεθωρακισμένες μονάδες μέσα στο Χάρκοβο. Τι πάτε να κάνετε, παρέλαση? Τους περίμεναν στις γωνίες λοιπόν οι κυνηγοί αρμάτων, απίστευτη ζημιά τους προκάλεσαν. Θα δούμε τώρα πώς θα γίνει το, γι' αυτό σας είπα ότι έγιναν λάθη παιδαριώδη. Λαυρόφ. Ο Λαυρόφ δεν συμμετείχε ποτέ σε διαπραγματεύσεις με τους Αμερικανούς, σε μυστικές διαπραγματεύσεις, είπε η Ζαχάροβα. Για fake news έκανε λόγο η εκπρόσωπος του ρωσικού υπέξ Μαρία Ζαχάροβα, αναφερόμενες στις πληροφορίες που ήθελαν Ρωσία και ΗΠΑ να είχαν συνομιλίες για τη διευθέτηση της Ουκρανικής κρίσης. Γιατί θα ήταν κακό, δεν κατάλαβα. Αφού οι ίδιοι οι Ρώσοι λένε, εάν τραβήξουν την πρίζα οι Αμερικανοί, σε μια εβδομάδα τέλειωσαν όλα. Γιατί να μην κάνετε λοιπόν συνομιλίες, να τελειώσει ο πόλεμος? Συγκεκριμένα πληροφορίες ανέφεραν πως πρώην αξιωματούχοι των ΗΠΑ φέρεται να είχαν συνομιλίες με τον Λαυρόφ τον Απρίλιο για την Ουκρανία. Ο Λαυρόφ δεν είχε καμία διαπραγμάτευση για συμφωνία με την Ουκρανία, όπως αναφέρουν τα αμερικανικά μημία. Είναι ψέμα, είναι fake news, γίνεται σκεμμένα. Είναι κάτι που θα συνεχιστεί. Τα ψέματα, λέει Δεν είναι αλήθεια, υπογράμμισε η Ζαχάροβα, αναφερόμενες στις πληροφορίες που μετέδωσαν αμερικανικά μημία και στις δηλώσεις του Τζον Κίρμπι από το Λευκό Οίκο, ότι μια ομάδα πρώην Αμερικανών αξιωματούχων προσπάθησε να δημιουργήσει έναν ανεπίσημο διάβλο επικοινωνίας με τη Μόσχα. Να σας πω κάτι, εγώ πιστεύω την αμερικανική πλευρά, ότι κάτι έγινε, η Ρωσία έχει τους λόγους της να το αρνείται, πιστεύω ότι κάτι έγινε. Λοιπόν, είπαμε ότι στην Κριμαία τι έγινε, εντάξει. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε σήμερα Τετάρτη ότι οι δυνάμεις του κατέστρεψαν μια αδέσποτη ουκρανική νάρκη που εντοπίστηκε στο νοτιοδυτικό τμήμα του Ευξήνου Πόντου. Όπως αναφέρθηκε, η νάρκη εντοπίστηκε από το ρωσικό στόλο του Ευξήνου Πόντου που έπλεε περίπου 180 χιλιόμετρα βορειοανατολικά των στενών του Βοσπόρου και όχι των τουρκικών στενών. Με απόφαση του πλοιάρχου, ένα ελικόπτερο Κάμοφ 27 εξουδετέρωσε την νάρκη με πυρά πολυβόλου, ανέφερε το Ρωσικό Υπουργείο. Γιατί γίνεται αυτή η αναφορά, κατά την άποψή μου? Δεν έχω τώρα πληροφορίες, πιστεύω ότι με αυτήν την αναφορά οι Ρώσοι θέλουν να δείξουν πόσο επικίνδυνη θα είναι ο διάπλος του Ευξήνου Πόντου από την Οδυσσό στα στενά, χωρίς τη συνένεση και την προστασία της Ρωσίας. Εννοώ για τα σιτηρά. Γιατί ο Οργανισμός των Εθνών, Ουκρανία και Αμερική θέλουν αυτός ο διάβλος από τον οποίο διέρχονται τα πλοία και μεταφέρουν σιτηρά από την Ουκρανία και ηλιόσπορο να συνεχιστεί χωρίς τις εγγυήσεις ασφάλειας της Ρωσίας. Γι' αυτό πιστεύω ότι έγινε αυτή η αναφορά. Λοιπόν, ο Μπάιντεν χθες, Τρίτη, υποδέχθηκε απεσταλμένο του Βατικανού για συνομιλίες για τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία και ανακοίνωσε ο Λευκός Οίκος, και το θέμα που συζητήθηκε ήταν και ο εκτοπισμός δια της βίας παιδιών από την Ουκρανία στη Ρωσία. Πάντως συζητήθηκε και το θέμα της πρωτοβουλίας που ανέλαβε ο Πάπας για να έχουμε για ειρηνευτικές συνομιλίες. Ένα περίεργο δημοσίευμα είδα στο Μπαμπάκ Τράβαρνη, το οποίο αφορά τις σχέσεις Ρωσίας και Ιράν, και για να δούμε ότι δεν είναι χωρίς ανέφελες. Εντάξει, μπορεί τώρα που πιέζονται και οι δυο να τους έφερε η πίεση της Αμερικής και στους δυο να τους έφερε κοντά, αλλά τα προβλήματα μεταξύ τους συνεχίζονται, έτσι. Για προσέξτε, χθες ο διοικητής της Ιρανικής πολεμικής αεροπορίας, ταξίαρχος Βαχέντη, είπε στις πηγές ότι προς το παρόν το Γενικό Επιτελείο των Ενόπλων Δυνάμεων του Ιράν έχει αντιταχθεί στην προμήθεια μαχητικών αεροσκαφών πολλαπλών χρήσεων Σουχόι 35 από τη Ρωσία, καθώς η ρωσική κυβέρνηση αρνείται να μεταφέρει τεχνολογία για παραγωγή των μερών τους στο Ιράν και επίσης να παρέχουν τη γνώση για τη συντήρηση του αεροσκάφους στο εσωτερικό για τα επόμενα 30 χρόνια. Τα κρατάνε τα κλειδιά οι Ρώσοι. Προσέξτε τι μπορεί να συμβεί σε εμάς τώρα, προσέξτε. Σύμφωνα με τον Βαχέντη, τον ταξίαρχο, οι Ρώσοι θέλουν να πουλήσουν μόνο 25
Σουχόι 35 που είχαν παραγγελθεί προηγουμένως από την Αίγυπτο, χωρίς την κατάλληλη συντήρηση, όπλα και υποστήριξη ανταλλακτικών. Αρνούνται επίσης να παράσχουν προσομοιωτές για τα Σουχόι 35 και διθέσια μαχητικά αεροσκάφη πολλαπλών ρόλων Σουχόι 30, όπως έχει ζητήσει το Ιράν. Δηλαδή δεν δίνουν και δεν ικανοποιούν τους όρους των Ιρανών. Με βάση τα διδάγματα που αντλήθηκαν από την πώληση και την παράδοση μαχητικών αεροσκαφών Σουχόι 30 SM στην Αρμενία και την ύπουλη απόφαση της ρωσικής κυβέρνησης να μην επιτρέψει στους Αρμένιους να τα χειριστούν εναντίον της δημοκρατίας του Αζερβαϊτζάν στον πόλεμο του Καραμπάχ, είναι πολύ πιθανόν οι Ρώσοι να κάνουν το ίδιο στην Ιρανική αεροπορία σε περίπτωση πρόθεσής τους να χρησιμοποιήσουν Σουχόι 35 SE σε πόλεμο. Το ερώτημα είναι το εξής. Από τη στιγμή που μόνιμη αγωνία των ΗΠΑ και το 1974 είναι μην ξεσπάσει Έλληνο-Τουρκικός πόλεμος και την αχτεί στον αέρα η νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ. Πόσο πιθανό το βρίσκουμε να κρατούν κλειδιά, πιθανόν και από την άλλη πλευρά αλλά και από τη δικιά μας, που αν πας να χρησιμοποιήσεις τα F-35 για παράδειγμα, να μην πηγαίνουν προς τα εκεί, κάτι ξέρω εγώ να γίνει. Πόσο πιθανό το βρίσκεται. Και αν υπάρχει τέτοιο θέμα, τότε γιατί εξοπλιζόμαστε, τι τα κάνουμε τα F-35, να τα χρησιμοποιήσουμε εναντίον της Μάλτας, της Λιβύης, της Αιγύπτου, ποιος είναι ο εχθρός, ποια είναι η απειλή που αντιμετωπίζει η χώρα μας, μόνο από την Τουρκία. Αν δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε, γιατί. Αυτό ας προβληματίσει αυτός που είναι πάνω και ας επιλέξουν την πολιτιπία, παρότι αυτή είναι δαπανηρή, την πολιτιπία να μην στηριζόμαστε μόνον σε ένα σύμμαχο. Να πατάμε καλύτερα σε πολλές βάρκες, όχι σε μια, όχι σε δυο, σε πολλές. Το είχαμε πετύχει αυτό, τώρα λένε απορρωσοποίηση. Αφήγουν τα ρωσικά, αφήγουν. Με τι να τα αντικαταστήσουμε, με αμερικάνικα. Θα δουλέψουν άμα τα χρειαστούμε. Αυτά παθαίνεις άμα δεν έχεις δική σου εθνική αμυντική βιομηχανία. Λοιπόν, πάμε. Μάλεσε η γλώσσα μας με αυτό το θέμα. Μάλεσε η γλώσσα μας και μια που λέμε μάλεσε η γλώσσα μας, ας πούμε και ένα νερό, έτσι. Κυβερνοεπιθέσεις. Είδαμε ότι η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών στην Ελλάδα έχει δημιουργήσει ένα τμήμα, ξέρω ότι γινόταν από καιρό τώρα, υπήρχε στα σχέδια και του προηγούμενου διοικητή, να δημιουργηθεί, έδωσαν μεγάλη βαρύτητα στην ηλεκτρονική θωράκιση της χώρας μας ή στη θωράκιση της χώρας μας και όλων των κρατικών υπηρεσιών απέναντι σε κυβερνοεπιθέσεις. Η Γερμανίδα Υπουργός Εξωτερικών Αναλένα Μπέρμποκ προειδοποίησε χθες Τρίτη ότι η Γερμανία δέχεται συνεχιζόμενες ρωσικές κυβερνοεπιθέσεις που αποτελούν μέρος του πολέμου που είναι σε εξέλιξη στην Ουκρανία. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεσμευόμαστε σε νομικούς κανονισμούς για να μπορούμε να αποτρέψουμε τις επιθέσεις μαζί με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Βλέπουμε ότι οι κυβερνοεπιθέσεις από τη Ρωσία χρησιμοποιούνται επίσης ως μέρος του πολέμου. Το έγραψε σε μέσο κοινωνικής δικτύωσης και ζήτησε από την Ευρωπαϊκή Ένωση να πάρει θέση για τις επιθέσεις που δέχεται η Γερμανία. Κατά την άποψή μου σωστά το έκανε. Τι υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί υπάρχει? Μόνο για να ταΐζονται εκεί οι γραφειοκράτες των Βρυξελών, γιατί υπάρχει? Οι κυβερνοεπιθέσεις αποτελούν απειλή για την ασφάλειά μας και είναι τόσο συχνές που πολλοί άνθρωποι έχουν πάψει πλέον να δίνουν σημασία. Η Γερμανία έχει γίνει στόχος ρωσικών κυβερνοεπιθέσεων από τότε που άρχισε να υποστηρίζει την Ουκρανία με παραδόσεις όπλων και με την επιβολή σκληρών κυρώσεων κατά της Μόσχας. Λίγο μετά την έναρξη του ρωσικού πολέμου στην Ουκρανία, υπήρξε μια σειρά κυβερνοεπιθέσεων στη Γερμανία που εκτιμάει ότι προήλθαν από την ομάδα hacker Ghostwriter, η οποία φέρεται να βρίσκεται υπό τον έλεγχο των ρωσικών μυστικών υπηρεσιών. Οι κυβερνοεπιθέσεις έχουν αυξηθεί στοχεύοντας κυρίως σε παρόχους ενέργειας, κυβερνητικούς και στρατιωτικούς οργανισμούς.
η Γερμανίδα Υπουργός Εσωτερικών Νάνσι Φέιζερ προειδοποίησε φέτος για τον υψηλό κίνδυνο ρωσικής παραπληροφόρησης, κατασκοπίας και δολιοφθοράς. Η κατάσταση της κυβερνοασφάλειας έχει επιδεινωθεί περαιτέρω ως αποτέλεσμα του πολέμου. Οι επιθέσεις από φιλορώσους hacker έχουν αυξηθεί, δήλωσε η Φέιζερ στις εφημερίδες του ομίλου μέσων ενημέρωσης Φάνκε. Το Μάιο του 2015 το Γερμανικό Κοινοβούλιο έγινε στόχος μιας από τις μεγαλύτερες κυβερνοεπιθέσεις που έχει αντιμετωπίσει ποτέ η χώρα, όταν παραβιάστηκε το εσωτερικό σύστημα πληροφορικής. Η στρατιωτική υπηρεσία πληροφοριών της Ρωσίας ΓΕΡΟΥ φέρεται ότι βρισκόταν πίσω από εκείνη την επίθεση. Γιατί δεν ήταν φίλοι τότε, παιδιά, αφού ήταν κολλητοί? Ο Σρόντερ από εκεί, πώς το κάνατε αυτό? Δεν το καταλαβαίνω. Λοιπόν, πάμε. Πάμε, έχουμε και το τελευταίο θέμα που θα γίνει χαμός. Πάμε. Λοιπόν, πολύ σημαντικό ζήτημα, 22 με 24 Αυγούστου η BRICS στο Johannesburg. Πραγματικά, εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα θα έπρεπε να στείλει, αν όχι κάποιον κυβερνητικό, ξέρω, κανένα δημοσιογράφο, ο οποίος θα λειτουργούσε, ξέρετε με ποιο τρόπο, να παρακολουθήσει, θα μου πείτε είναι η πρεσβεία εκεί. Εντάξει. Έπρεπε να είναι και η πρεσβεία, έχει δεσμεύσεις. Μπορεί να μην. Έπρεπε να υπάρχει κάποιος που θα είναι μέσα στις συζητήσεις, να παρακολουθεί τα πάντα, ένας δημοσιογράφος. Είναι πολύ σημαντική κατά την άποψή μου η Σύνοδος Κορυφής στο Johannesburg των BRICS. Καταρχάς να δούμε αν θα πάει ο Πούτιν. Έτσι, θα είναι πραγματικά τεράστια σημασία. Οι BRICS θα μπορούσαν να συμπεριλαμβάνουν περισσότερες από 50 χώρες στη σύνθεσή τους. 5 ξεκίνησαν σύμφωνα με την πύλη IOL, επικαλούμενη την εκπρόσωπο των BRICS από τη Δημοκρατία της Νότιας Αφρικής, Ανίλα Σουκλάλα. Σύμφωνα με την εκπρόσωπο, οι χώρες θέλουν να εξαρτώνται λιγότερο από το δολάριο. Γυρίζουμε από έναν κόσμο με επίκεντρο το δολάριο σε έναν κόσμο στον οποίο θα έχουμε περισσότερες επιλογές, είπε η Σουκλάλα. Και προσέξτε τώρα τι άρθρο έχει ο Douglas McGregor, ο οποίος διετέλεσε και σύμβουλος του Προέδρου Τραμπ, συνταγματάρχης εν αποστρατεία, Αμερικανός. Δεν θα το πούμε όλο το άρθρο, υπάρχει στο Infognomon, μπορείτε να το επισκεφτείτε, να επισκέφτετε την ιστοσελίδα μας, νομίζω ότι είναι αντικειμενική, ουδέτερη και προσπαθούμε να είναι και περιεκτική. Για επανάσταση της Ρωσίας, της Κίνας και της Ινδίας κατά τον ΗΠΑ κάνει λόγο ο πρώην συνταγματάρχης των ΗΠΑ και σύμβουλος του Προέδρου Τραμπ, Douglas McGregor, ο οποίος υποστηρίζει πως η εφαρμογή της ιδέας για τη δημιουργία ενός νέου νομίσματος από τα 3 αυτά κράτη θα μπορούσε να κλονίσει την οικονομική κυριαρχία των ΗΠΑ. Η ουσία είναι η εξής. Μία νέα εποχή ξημερώνει. Περισσότερα από 40 κράτη έχουν εκφράσει την επιθυμία τους να χρησιμοποιήσουν αυτό το νέο νόμισμα. Η Ινδία, η Κίνα και η Ρωσία βρίσκονται χωρίς αμφιβολία στο κέντρο, αποτελούν τη βάση όλου αυτού του εγχειρήματος. Λέει λοιπόν, δεν χρειάζεται να τα κάνουμε όλα, να τα πω όλα, απλά λέει ότι αυτές οι χώρες, αυτό το καινούριο νόμισμα θα έχει ως βάση το χρυσό. Αντίκρισμα το χρυσό, δηλαδή θα βγαίνουν τόσα χαρτονομίσματα όσο υπάρχει αντίστοιχη αξία σε χρυσό σε κάποιο χρηματοκιβώτιο, μάλλον στην Κίνα θα είναι. Και γι' αυτό λέει αυτές οι χώρες έχουν τα μεγαλύτερα αποθέματα χρυσού στον κόσμο, Ινδία, Κίνα και Ρωσία. Και θα είναι και θα παίζουν μεγάλο ρόλο. Προσέξτε τώρα τι λέει. Σημειώνεται πως πέρα από τη Βραζιλία, τη Ρωσία, την Ινδία, την Κίνα και την Νότια Αφρική που αποτελούν τους BRICS, δεκάδες κράτη έχουν αιτηθεί ή έχουν δείξει ενδιαφέρον να ενταχθούν στους BRICS. Αλγερία, Αίγυπτος, Μπαγκλαντές, Αργεντινή, Ιράν, Ινδονησία, Σαουδική Αραβία, Τουρκία και άλλες. Λέει λοιπόν, προσέξτε, στο νόμισμα των BRICS, αυτό είναι το πιο σημαντικό σημείο του άρθρου, παρότι θα αφορά και αυτό ένα ενιαίο νομισματικό χώρο, δεν θα επαναληφθούν τα λάθη του ευρώ, καθώς θα διατηρηθούν τα διάφορα εθνικά νομίσματα, δεν θα υπάρχει κενό όπως στην περίπτωση της Οικονομικής Νομισματικής Ένωσης, της ΟΝΕ, μεταξύ νομισματικής και δημοσιονομικής πολιτικής, ώστε τα ελλείμματα των πιο αδύναμων κρατών να μετατρέπονται σε πλεονάσματα των ισχυρών οικονομιών. Όπως γίνεται με εμάς, όλος ο Νότος, δεν είμαστε χαζοί όλοι, όλος ο Νότος, ελλείμματα εμείς, πλεονάσματα στη Γερμανία, αυτό θα αποφευθεί, λέει. Αν αποφευθεί, μπράβο τους.
Αυτό συνέβη με την γερμανική οικονομική κυριαρχία στην Ευρώπη και τον υπερχρεωμένο Ευρωπαϊκό Νότο, μας λέει ο Αμερικανός, ο σύμβουλος του Τραμπ. Ο σχεδιασμός προβλέπει ότι θα είναι ένα νόμισμα που θα προάγει την πολυμερή ανάπτυξη με όρους ισότιμης συνεργασίας και αμοιβαία επωφελών εμπορικών σχέσεων. Τέλος πάντων, άλλο τίποτα δεν θέλω να πω. Πολύ ωραίο φαίνεται για να είναι αληθινό πάντως. Ότι θα δώσουν οι μεγάλες χώρες στις μικρές χώρες την ευκαιρία να έχουν ισότιμη ανάπτυξη. Σαν παραμύθι μου φαίνεται. Μακάρι να το κάνουν. Μακάρι να το κάνουν, ο κόσμος θα γίνει καλύτερος, πιστεύω. Πάμε στο επόμενο θέμα. Τελικά τα προβλήματα του Τραμπ δεν θα τελειώσουν. Το μιλάω για αυτούς που είναι φανατικοί υπέρ του Τραμπ εδώ. Γιατί είναι κάποιοι φίλοι που τον συμπαθούν τον πρόεδρο Τραμπ. Σε ό,τι με αφορά. Σε ορισμένα θέματα εγώ δεν το θεωρώ πολιτικό καταρχάς. Το θεωρώ επιχειρηματία. Επιχειρηματίας που προσπαθεί να κάνει πολιτική. Γι' αυτό σε ορισμένα θέματα και σε ορισμένες ιδεολειψίες των δημοκρατικών, τώρα ξέρετε με ποια, με τη διάλυση της κοινωνίας και των παραδοσιακών αρχών και αξιών, εγώ δεν λέω ότι δεν πρέπει να εξελίσσεται η κοινωνία. Δεν μένουμε στο 19ο αιώνα, αλλά όχι να διαλύσουμε και τα πάντα, ότι εκεί έχει κάποιες αντιστάσεις που είναι σωστές. Από εκεί και μετά όμως έχει κάνει τεράστια λάθη. Τι να σας πω τώρα, λέει έχει 600 πατέντες στον κόσμο, οι 18 στην Τουρκία. Σαν Έλληνας δεν μπορώ να είμαι ευχαριστημένος με αυτό. Αυτά όλα επηρεάζουν και την πολιτική. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε. Ο Ντόναλντ Τραμπ δήλωσε σήμερα ότι έλαβε επιστολή από τον ειδικό εισαγγελέα Τζακ Σμιθ, στην οποία του γνωστοποιείται ότι είναι στόχος ομοσπονδιακής έρευνας για την επίθεση της 6 Ιανουαρίου του 2021 στο Καπιτόλιο και για απόπειρες ανατροπής του αποτελέσματος των Αμερικανικών Προεδρικών Εκλογών το 2020. Τι είπε για το θέμα ο ίδιος ο Τραμπ? Λέει, ο παράφρον Τζακ Σμιθ, εισαγγελέας του Υπουργείου Δικαιοσύνης του Τζο Μπάιντεν, όχι της Αμερικής δηλαδή, μου έστειλε μία επιστολή, ξανά, ήταν Κυριακή το βράδυ, δηλώνοντας ότι εγώ είμαι στόχος της έρευνάς του για την 6η Ιανουαρίου. Έγραψε στα social media τα δικά του. Ο επικρατέστερος για το χρήσμα των Ρεπουμπλικάνων λέει ότι μου δώσαν μόνο 4 μέρες για να παρουσιαστώ στο δικαστήριο. Ο ίδιος τόνισε ότι αυτή η διαδικασία σχεδόν πάντα οδηγεί σε απαγγελία κατηγορητηρίου, κάτι ξέρει, χαρακτηρίζοντας αυτή την έρευνα κυνήγι μαγισσών. Λοιπόν, και μιλάμε τώρα και για τα προηγούμενα, για τα απόρριτα έγγραφα, για την άλλη την κοπέλα που τον χαλάρωνε μάλλον, που εκεί έκανε λογιστικά κόλπα για να κρύψει τα 100.000 που της έδωσε, και λέει ότι ο εισαγγελέας της Τζόρτζια αναμένεται να ανακοινώσει ως το Σεπτέμβριο το αποτέλεσμα της έρευνάς της ή εισαγγελέας για την πίεση που φέρεται να άσκησε ο πρώην πρόεδρος στην προσπάθεια να αλλάξει το αποτέλεσμα των προεδρικών εκλογών το 2020 σε αυτή την πολιτεία των ΗΠΑ. Θυμάστε, η Τζόρτζια γινόταν μέχρι τελευταία μέρα διάφορα. Άρα, πού πάει ο Τραμπ? Μάλλον την έχει πατήσει. Πάμε γρήγορα στο επόμενο θέμα για να προλάβουμε να πούμε και στο τέλος αυτά που προανήγγειλα, έτσι. Μη φανούμε ανακόλουθοι όπως οι πολιτικοί, άλλα λένε, άλλα κάνουν. Λοιπόν, καλά, αυτό τώρα, συγγνώμη. Πέστε μου τώρα που αυτή την εκπομπή θα τη δουν 20-30.000 άνθρωποι. Ποιος από εσάς πίστευε ότι σε ηλικία 100 και ετών, 101, είναι στον 101ο έτος, θα ταξίδευε από τις Ηνωμένες Πολιτείες ο Χένρι Κίσινγκερ στο Πεκίνο, θα καθίσει 2-3 μέρες, συναντήθηκε με τον Υπουργό Άμυνας, συναντήθηκε με τον Γη, με τον ισχυρότερο άνδρα της εξωτερικής πολιτικής της Κίνας, δεν ξέρω ποιον άλλον θα δει, για να λειτουργήσει ως διαμεσολαβητής άτυπος, δεν είναι υπουργός εξωτερικών άνθρωπος, μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας για να αποτραπούν τα χειρότερα. Ποιος θα το περίμενε αυτό? Είδα τη φωτογραφία, ο ταλέπορος έχει γίνει, σας έχω πει την άποψή μου. Νομικός δεν είμαι, αλλά πιστεύω ότι υπήρχαν στοιχεία ο εισαγγελέας είτε στην Κύπρο είτε στην Ελλάδα να του ασκήσουν ποινική δίωξη και να εκδώσουν διεθνές ένταλμα σύλληψης για το έγκλημα που έκανε στην Κύπρο. Ξεκάθαρα πράγματα. Έτερον, εκάτερον.
απίστευτο μυαλό. Το βιβλίο του «Διπλωματία», διαβάστε το. Ο άνθρωπος έχει συμπαντική γνώση, ξέρει όλες τις φάσεις της ιστορίας της ανθρωπότητας από τους τελευταίους 5-6 αιώνες, πώς εξελίχθηκαν για να φτάσουμε στο σήμερα. Είναι δυνατός. Έφτασε λοιπόν, μάζεψε. Όσο μεγαλώνουμε, ξέρετε, εγώ έχω χάσει 2-3 πόντους από όταν ήμουν μικρός. Όσο μεγαλώνουμε, συρρυκνωνόμαστε. Τον είδα σε μια φωτογραφία λοιπόν εκεί στην Κίνα, μαζεύτηκε εκεί, αλλά έγιναν σημαντικά πράγματα. Για να δούμε τι είπε αυτός και τι του είπανε, πολύ γρήγορα. Ο θρυλικός βετεράνος της Αμερικανικής διπλωματίας Χένρι Κίσινγκερ συνάντησε χθες τον Υπουργό Άμυνας της Κίνας Λι Σανγκφού στο πλαίσιο επίσκεψης έκπληξης στο Πεκίνο. Σύμφωνα με την ανακοίνωση του Κινέζικου Υπουργείου Άμυνας, ο Λι Σανγκφού δήλωσε πως η φιλική επικοινωνία μεταξύ Κίνας και ΗΠΑ καταστράφηκε στο παρελθόν επειδή κάποιοι στις ΗΠΑ δεν ήθελαν να κάνουν ούτε βήμα πίσω για να τα βρουν με την Κίνα. Στο ίδιο ανακοινωθέν αναφέρθηκε ακόμη ότι ο Κίσινγκερ δήλωσε ότι είναι φίλος της Κίνας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Κίνα πρέπει να ξεπεράσουν τις παρεξηγήσεις, να συνυπάρξουν ειρηνικά και να αποφύγουν τη σύγκρουση. Η ιστορία αλλά και η πραγματικότητα αποδεικνύουν διαρκώς πως ούτε η Κίνα ούτε η ΗΠΑ έχουν το περιθώριο να είναι εχθροί, δήλωσε ο Κίσινγκερ σύμφωνα με τη μετάφραση του Reuters. Και οι δύο μεριές πρέπει να δείξουν σοφία, να επιδιώξουν να εργαστούν μαζί και να συνεργαστούν, πρόσθεσε ο Κίσινγκερ. Λοιπόν, να πούμε ότι εκεί είναι και ο Κέρι τώρα για θέματα, η Κίνα και η Αμερική είναι οι χώρες με τη μεγαλύτερη εκπομπή αερίων και θέλουν να συνεργαστούν για το περιβάλλον. Επίσης η επίσκεψη Μπλίνκεν χαρακτηρίστηκε από αποτυχία, λέει. Να πούμε ότι ο Κίσινγκερ έκανε πριν από 52 χρόνια, τον Ιούλιο του 1971, επίσκεψη στο Πεκίνο και έτσι άνοιξε ο δρόμος για τη συνάντηση τότε του Νίξον με τον Μάο Τσετούγκ. Και τώρα ξανά στο προσκήνιο, απλά να πούμε ότι ο Λι Σανγκφού, ο Υπουργός Άμυνας, είναι υποκαθεστώς κυρώσεων από την Αμερική, γιατί τότε ήταν υπεύθυνος εξοπλισμών στις Κινέζικες Ένοπλες Δυνάμεις και υπέγραψε τη συμφωνία να αγοράσουν μαχητικά αεροσκάφη από τη Ρωσία. Απαγορευόταν από τους Αμερικανούς και είναι ακόμα σε καθεστώς κυρώσεων. Και λέει άρετε τις κυρώσεις για να συναντηθώ με τον Όστιν, αλλιώς δεν. Τώρα, χθες αυτό, σήμερα συναντήθηκε με τον πρώτο στην ιεραρχία της εξωτερικής πολιτικής της Κίνας, Wang Yi, ο οποίος δήλωσε «Είναι αδύνατο να περικυκλώσει ή να περιορίσει κανείς την Κίνα». Αυτό το είπε ευθέως στη συνάντηση με τον Κίσινγκερ. Η ανάπτυξη της Κίνας, ακούστε λόγια δυνατά, έτσι. Η ανάπτυξη της Κίνας έχει ισχυρή ενδογενή δυναμική, δεν εξαρτώμαστε από εσάς, και αναπόφευκτη ιστορική λογική. Πηγαίνουμε εκεί που μας έχει τάξει η ιστορία. Ακούσατε εσείς από κανένα εδώ να δείτε τις κουβέντες που έχουν εξοβαλίσει την ελληνική ιστορία, ντρέπονται να μιλήσουν για το παρελθόν της χώρας. Είναι αδύνατο να προσπαθήσει κανείς να μεταμορφώσει την Κίνα, εννοεί να την εκδημοκρατήσει, που θέλουν οι δυτικοί, και είναι ακόμα πιο αδύνατο να την περικυκλώσει και να την περιορίσει. Μιλάμε για βαριές κουβέντες, έτσι. Αυτά τα είπε κατάμουτρα στον Κίσινγκερ, χαιρετίζοντας τη φιλία που έχει εδραιωθεί από την Κίνα με τους παλιούς φίλους. Ο Wang Yi, ο πιο υψηλόβαθμος αξιωματούχος του Κινέζικου Κομμουνιστικού Κόμματος για την εξωτερική πολιτική, ευχαρίστησε τον Κίσινγκερ για την ιστορική συμβολή του στο ξεπάγωμα των σχέσεων ανάμεσα στην Κίνα και τη ΗΠΑ πριν 52 χρόνια. Η πολιτική της Κίνας απέναντι στη ΗΠΑ έχει συνέχεια και ακολουθεί τις θεμελιώδεις κατευθυντήρες γραμμές που πρότεινε ο πρόεδρος Xi Jinping, δηλαδή πρώτον αμοιβαίο σεβασμό, δεύτερον ειρηνική συνύπαρξη, τρίτον αμοιβαία αποφυλή συνεργασία. Αυτές είναι οι τρεις γραμμές. Αυτές οι τρεις κατευθυντήρες γραμμές είναι θεμελιώδεις και μακροπρόθεσμες και είναι ο σωστός τρόπος να συνεννοηθούν η Κίνα και η ΗΠΑ. Δύο μεγάλες δυνάμεις. Ισοϊψής, ισοβαρής κτλ. Έτσι λένε. Η αμερικανική πολιτική προς την Κίνα χρειάζεται διπλωματική σοφία τύπου Κίσινγκερ και πολιτικό θάρρος τύπου Νίξον. Πάμε πίσω. Πρόσθεσε, αναφερόμενο στον πρώην πρόεδρο των ΗΠΑ, ο οποίος εξομάλυνε τότε μετά με τον Μάο Τσετούγκ τη σχέση των δύο χωρών. Λοιπόν, αυτά δεν χρειάζεται τίποτα άλλο να πούμε. Αυτά για την Κίνα, δυνατές κουβέντες και
φυσικά τρομερή η επίσκεψη ενός ανθρώπου 101 ετών. Αυτός ο άνθρωπος ακόμα φαίνεται ότι είναι σε υπηρεσία, έτσι. Νομίζω υπηρέτησε στο πολεμικό ναυτικό και τότε ανήκε στην υπηρεσία πληροφοριών. Θέλω να πω στις ΗΠΑ η υπηρεσία πληροφοριών δεν έχει απαξιωθεί, παρότι δέχεται κριτική στα μάτια του κόσμου, ούτε στο πολιτικό σύστημα. Οι άνθρωποι που έχουν θητεύσει εκεί έχουν γίνει και πρόεδροι των ΗΠΑ. George Bush πατέρας, έτσι. Πάμε. Το έχουμε πει εδώ ότι η Βουλγαρία κατέστησε σαφές, από ό,τι ξέρω, με υπόμνημα που έστειλε σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είπε δεν θα μπουν τα Σκόπια στην Ευρωπαϊκή Ένωση εάν δεν αναγνωρίσουν ότι η γλώσσα που μιλάνε δεν είναι βουλγαρική, δεν είναι μακεδονική, ούτε είναι βουλγαρική, και δεύτερον, αν δεν αλλάξουν το σύνταγμά τους να αναγνωρίσουν τη βουλγαρική κοινότητα που κατοικεί στη χώρα. Εκεί κλώτσισαν από εδώ, κλώτσισαν από εκεί, τελικά το συμφώνησαν με την πίεση της Γαλλίας όταν είχε την Προεδρία η Γαλλία. Στο εσωτερικό έχει προβλήματα η κυβέρνηση γιατί το ΒΜΡΟ λέει όχι, χρειάζονται τα 2/3 για να εγκριθεί η αλλαγή του συντάγματος. Τελικά η κυβέρνηση, βλέποντας ότι το βέτο της Βουλγαρίας δεν τολμάει να το αγγίξει κανένας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι όπως εδώ. Τα Σκόπια ήθελαν να μπουν στο ΝΑΤΟ και υποχωρήσαμε εμείς. Η Αλβανία θέλει να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και κάνουν την πάπια η δική μας. Τι να τον κάνω τον κύριο Πετρίτη που πήγε τώρα. Έπρεπε αυτό να προβλεφθεί. Όχι τρέχουμε από πίσω από τα γεγονότα για τον Μπελέρη. Προσέξτε τώρα. Η κυβέρνηση έδωσε πράσινο φως για τροποποίηση του συντάγματος στα Σκόπια. Για την τροποποίηση του συντάγματος απαιτείται πλειοψηφία 2/3 στη Βουλή. Η κυβέρνηση λοιπόν των Σκοπίων κατά τη σημερινή της συνεδρίαση εξέτασε και ενέκρινε το κείμενο πρόταση τροποποίησης του συντάγματος της χώρας και αποφάσισε να καταθέσει την πρόταση στη Βουλή. Προσέξτε, στο εφιστάμενο σύνταγμα της χώρας περιλαμβάνονται 7 λαοί που αναφέρονται ως εξής. Μακεδόνες, ναι παρακαλώ, Μακεδόνες είναι στο σύνταγμα. Αυτό γιατί θα το αλλάξετε, είναι Μακεδόνες αυτοί. Αλβανοί, Τούρκοι, Βλάχοι, Σέρβοι, Ρωμά και Βόσνοι. Πού να υπάρχουν Έλληνες εκεί, δεν υπάρχουν. Προσέξτε τώρα. Στο καινούριο σύνταγμα θα προσθέσουν και άλλους λαούς. Βούλγαρους, Κροάτες, Μαυροβούνιους, Σλοβαίνους, Εβραίους και Αιγύπτιους. Πού είναι οι Έλληνες? Πού είναι οι Έλληνες? Κοιμάστε όρθιοι? Γιατί δεν βάζετε μέσα ότι υπάρχουν και Έλληνες? Για να ενθαρρυνθούν όσοι κρύβουν την εθνική τους ταυτότητα και δεν τη λένε. Ξέρουμε όλοι ότι υπάρχουν Έλληνες. Λοιπόν, αυτό ο στόχος της Βουλγαρίας, τώρα δήλωσαν μόνο 3.000 άτομα ότι είναι Βούλγαροι. Υπάρχουν πάνω από 100.000 άτομα που έχουν βουλγαρικό διαβατήριο όμως. Ξέρετε ποιος είναι ο στόχος της Βουλγαρίας? Ο στόχος της Βουλγαρίας είναι να αποκαθιλώσει αυτό το ιδεολόγημα του μακεδονισμού και οι άνθρωποι που μιλάνε σλάβικα να πούν ότι είναι κάποια στιγμή Βούλγαροι που είναι Βούλγαροι. Κάποιοι λένε, μα τι θέσετε τη Μεγάλη Βουλγαρία και τι να κάνουμε δηλαδή? Για να μην γίνει Μεγάλη Βουλγαρία πρέπει να έχουμε μικρή Ελλάδα? Να κάνουμε Μακεδόνες αυτούς που μιλάνε σλάβικα? Ας είναι Βούλγαρο, ώστε να είναι Βούλγαροι, ας είναι Βούλγαροι λοιπόν. Πάμε στο επόμενο θέμα. Πάμε. Τουρκία. Η λίρα σήμερα πλησιάζει $1 27 λίρες, στο χαμηλότερο πάτο έχει πιάσει, έτσι, επίπεδο βρέθηκε. Το δε ευρώ, €1 και. Τη στιγμή που ο Ερντογάν αγωνιωδώς προσπαθεί να φέρει 50 δισεκατομμύρια από τις χώρες του κόλπου που επισκέφθηκε, να τα φέρει στην Τουρκία για να αποφύγει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Θα τα δούμε αυτά. Πάντως είχε κάποιες επιτυχίες, τα είπαμε και χθες, η Σαουδική Αραβία θα πουλήσει μη επανδρομένα αυτά τα Μπαϊρακτάρ και άλλες ενέργειες έχει κάνει εκεί πέρα. Θα δείτε αμέσως μετά τι έχω γράψει. Έχω μεταφράσει ένα τρομερό άρθρο. Επίσης έχουμε σοβαρά ζητήματα στην Τουρκία με τον Ιμάμογλου.
Ο Ιμάμογλου έκανε μια μυστική σύσκεψη με κάποια στελέχη του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, του Κυρισδάρογλου. Είδα κάποιος από αυτούς βγήκε και κάτι είπε ότι συμμετείχε. Ο Κυρισδάρογλου έχει ανέβει στα κάγκελα, ετοιμάζεται να πάρει κεφάλια. Τέλος πάντων, η αντιπολίτευση στην Τουρκία είναι 3 λαλούν και 2 χορεύουν. Να δούμε πού θα πάνε τα πράγματα. Πάμε να δούμε τώρα για την Τουρκία. Ακούστε. Υπάρχει ένα καταπληκτικό άρθρο, σας προτείνω να το διαβάσετε. 4 σελίδες, 3 σελίδες, δεν μπορούμε να το διαβάσουμε όλο. Το μετέφρασα από την ιστοσελίδα Αρτού Γκερτσέκ και λέει τα εξής, ότι ο Ερντογάν χρησιμοποιεί τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών. Ο πρέσβης της Τουρκίας στο Βέλγιο έφερε τους πρέσβεις και εκπροσώπους του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών στις Βρυξέλλες και λέει να, εμείς έχουμε πόσο πληθυσμό θα τα δείτε μετά τα στοιχεία και πόσο της 100 του παγκόσμιου ΑΕΠ, ελάτε, είμαστε χρήσιμοι, βάζει μπροστά δηλαδή το λεγόμενο τουρκικό κόσμο, 7 χώρες είναι όλοι με την Τουρκία, για να ισχυροποιήσει τη θέση της Τουρκίας σε σχέση με τα αιτήματά της να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τέλος πάντων να πετύχει τους στόχους στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως αυτοί αποκαλύφθηκαν μετά το Μάλμοε. Τα κατάκα να σας πω τώρα που, λοιπόν, λέει για τον τουρκικό κόσμο, λέει, μιλώντας σε δεξίωση, ο μόνιμος αντιπρόσωπος της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πρέσβης Φαρούκ Καϊμαξή, έδωσε δεξίωση στους πρεσβευτές των χωρών των μελών του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών και στους εκπροσώπους της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και του Συμβουλίου της Ευρώπης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μιλώντας στη δεξίωση, ο Γενικός Γραμματέας του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών, Κουμπανικμπέκ Ομοραλίεφ, δήλωσε ότι ο πληθυσμός των 160 εκατομμυρίων των χωρών που απαρτίζουν τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών θα φτάσει στα 200 εκατομμύρια σε 50 χρόνια, αποτελεί σήμερα το 3% της παγκόσμιας οικονομίας και αυτό θα αυξηθεί σε 5% σε 20 με 30 χρόνια. Υπενθυμίζοντας ότι οι χώρες του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών κατέχουν σημαντική θέση στον ενεργειακό εφοδιασμό και την ενεργειακή ασφάλεια και ότι αποτελούν ζωτική οδό διέλευσης μεταξύ Ευρώπης και Ασίας. Ο Μουραλίεφ δήλωσε ότι ο ρόλος αυτός θα αυξηθεί σταδιακά και στο μέλλον και είπε: τα τουρκικά κράτη είναι έτοιμα να παρέχουν αδιάλειπτα παροχή αγαθών με την παγκόσμια επιστημική και ενεργειακή ασφάλεια. Λέει λοιπόν ο Ερντογάν, το σχέδιο του Ερντογάν ποιο είναι? Έχουμε πει 3 πυλώνες. Ο ένας πυλώνας είναι ο παντουρκισμός, αυτό είναι. Έφερε τους πρέσβεις των τουρκικών χωρών στις Βρυξέλλες, φώναξε τους αξιωματούχους των Βρυξελών, ο πρέσβης εκεί της Τουρκίας και λέει να, αυτοί είμαστε δυνατοί, προσέξτε. Ο δεύτερος πυλώνας είναι ο πανισλαμισμός, ταξίδι στις αραβικές χώρες και ο τρίτος είναι νεοοθωμανισμός, διαπραγματεύσεις με την Ελλάδα για να επεκταθεί η νέα Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αυτή είναι η ιστορία. Όποιος δεν το καταλαβαίνει, δεν είναι κακό του κεφαλίου του, είναι κακό της Ελλάδας. Αυτά λοιπόν με τον Ερντογάν και με τα σχέδιά του. Να πούμε δε ότι έχουμε στα Βαρόσια, ναι αυτό το τελειώσαμε, στα Βαρόσια έχουμε προσέξτε, ένας τουρκοκύπριος επιχειρηματίας που πίσω του βρίσκεται το τουρκικό κράτος φέρεται να έχει αγοράσει αρκετά ξενοδοχεία από Ελληνοκύπριους στην κλειστή πόλη του Σαμοχώστου, τα Βαρόσια, και ήδη έχει αρχίσει να διαφημίζει από χθες κρατήσεις ξενοδοχείων για το 2025, όχι του χρόνου, του 2025. Δηλαδή, ο Ατήλας προχωράει στην Αμόχωστο με τον πιο πονηρό τρόπο. Το έχει πάρει χαμπάρι κανένας αυτό? Θα δείτε στο τέλος τι έχουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το ένα το θέμα και να πάμε στο τελευταίο μετά. Ένα το θέμα. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας, ο κύριος Γιώργος Γεραπετρίτης, προσπαθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση να θέσει το θέμα του Μπελέρη. Γι' αυτό συναντήθηκε σήμερα
στην έδρα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στις Βρυξέλλες με τον πρόεδρο της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων του Κοινοβουλίου, David McAllister. Στη διάρκεια της συνάντησης, ο Υπουργός παρουσίασε τις ελληνικές θέσεις για τις εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο, τη σημασία της ενίσχυσης των σχέσεων Ευρωπαϊκής Ένωσης Αιγύπτου, αλλά και για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις στην επαύριο της Συνόδου Κορυφής του Βίλνιους. Ελπίζω, κύριε Γεροπετρίτη, να μιλήσετε για υποχωρήσεις και εκεί. Στο επίκεντρο της συνάντησης με τον Ευρωβουλευτή κύριο Μακάλιστερ βρέθηκε η ευρωπαϊκή προοπτική των Δυτικών Βαλκανίων, η ανάγκη συμμόρφωσης της Αλβανίας προς τους κανόνες του κράτους δικαίου και η σχετιζόμενη με το ζήτημα αυτό υπόθεση κράτησης του εκλεγμένου δημάρχου Χιμάρας Φρέντι Μπελέρη, όπως επισημαίνουν διπλωματικές πηγές. Το ζήτημα της κράτησης του Μπελέρη έθεσε ο Υπουργός Εξωτερικών στη συνάντηση που είχε στην έδρα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και με τον Επίτροπο Διεύρυνσης Όλιβερ Βαρχέλη, κατά τη διάρκεια της οποίας τόνισε τη σημασία που έχει η άμεση επίλυση του ζητήματος, όπως υπογραμμίζουν οι ίδιες πηγές. Στη συνάντηση συζητήθηκαν επίσης τα ζητήματα διεύρυνσης, η ευρωπαϊκή προοπτική των Δυτικών Βαλκανίων, οι προοπτικές των ευρωτουρκικών σχέσεων μετά τις τουρκικές εκλογές στο Κυπριακό και οι πτυχές του μεταναστευτικού. Να σας πω κάτι, εδώ δεν πρόκειται τις θετικές ενέργειες να μην τις επικροτούμε, ακόμα και να τις χειροκροτούμε. Σωστά έκανε ο Γεραπετρίτης, μπράβο του, έθεσε το θέμα. Πιστεύω ότι οι πιθανότητες να έχει επιτυχία είναι λίγες. Ξέρετε πώς είναι το ζήτημα κατά την άποψή μου? Με δήλωση του Έλληνα Πρωθυπουργού που θα θέτει θέμα βέτο στην είσοδο της Αλβανίας εάν συνεχίσει το αλβανικό κράτος κατά παράβαση των αρχών της λειτουργίας του κράτους δικαίου να στρέφεται εναντίον των συμφερόντων και να παραβιάζει τα δικαιώματα των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου και να αναφέρει ονομαστικά ως παράδειγμα την υπόθεση Μπελέρη. Ότι αν συνεχιστούν αυτά, η Αλβανία δεν πρόκειται να δει ποτέ την πόρτα της Ευρώπης, δεν πάει να το ζητάει και ο Αβραάμ Πάπας, όπως λένε στο χωριό μου. Αν έκανε τέτοια δήλωση, τότε θα πλακώναν στα τηλέφωνα όλοι. Και στην Αθήνα και στο Τύρανα. Δεν τι θες να μας βάλουμε σε μπελά τώρα, τα είπαμε χθες αυτά. Ότι την ενσωμάτωση των Δυτικών Βαλκανίων στο ράμα. Μόνον έτσι. Τώρα να πηγαίνεις και να λες μεταξύ άλλων και το θέμα του Μπελέρη και στο... Δεν γίνεται έτσι. Σωστά το έκανε, καλά το έκανε, το χειροκροτούμε, αλλά δεν θα έχει αποτέλεσμα ή μακάρι να έχει αποτέλεσμα και εδώ είμαστε να το χειροκροτήσουμε. Πάμε τώρα στο τελευταίο θέμα. Λοιπόν, το τελευταίο θέμα έχει να κάνει με το Καστελόριζο. Λοιπόν, επειδή αυτό είναι το κέρασμα από ό,τι φαίνεται, μας το είπανε στο βήμα, μας προετοίμασαν, έτσι. Προσέξτε τι έγραψα σε επιστολή που έστειλε ο Σάββας Αναστασιάδης, ο συντάκτης είναι ο Μιλών, αυτό μπορούμε να το αποκαλύψουμε πλέον, στον κύριο Σαμαρά, προσέξτε, το 2014. Για προσέξτε εδώ. Για προσέξτε. Λοιπόν, Αθήνα, το 13, 15 Ιουλίου του 2013, σαν σήμερα δηλαδή, μια εβδομάδα πριν. Αριθμός πρωτοκόλλου τάδε προς τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας, κύριο Αντώνη Σαμαρά. Αξιότιμε Πρωθυπουργέ, κύριε Πρωθυπουργέ, όπως πιστεύουμε είναι και σε εσάς γνωστό, υπάρχουν σοβαρές ενδείξεις αλλά και αποδείξεις που μας επιτρέπουν να πούμε ότι εδώ και δεκαετίες βρίσκεται σε εξέλιξη στρατηγικό σχέδιο για τη δημιουργία κατάλληλων συνθηκών που θα επιτρέψουν την εκμετάλλευση από εταιρείες αμερικανικών και δυτικών συμφερόντων των τεράστιων κοιτασμάτων πετρελαίου και φυσικού αερίου που βρίσκονται στην περιοχή Κερκούκ-Μοσούλης αλλά και βορειοανατολικά της Συρίας. Γίνεται αυτό, μετά από εκεί έγινε. Αναπόσπαστο μέρος του σχεδίου αυτού είναι το ζήτημα της ασφαλούς μεταφοράς των υδρογονανθράκων στις ακτές της Ανατολικής Μεσογείου, καθώς και της εξόρυξης και μεταφοράς στις διεθνείς αγορές κατά τον ίδιο τρόπο των υποθαλάσσιων κοιτασμάτων της Ανατολικής Μεσογείου, της ΑΟΣ της Κύπρου και της Ελλάδας συμπεριλαμβανομένης. Και αυτό γίνεται, όπως βλέπετε. Ένα ζήτημα που είναι προς επίλυση στη δική μας περιοχή είναι η αποσαφήνιση του τι ανήκει σε ποιον. Ζήτημα που πρέπει να μας απασχολήσει αν έχει παραμείνει σκοπίμως επί δεκαετίες αδιευκρίνιστο, αν και έχει παραμείνει σκοπίμως αδιευκρίνιστο, για να είναι απαραίτητος και καθοριστικός ο επιδυτικός ρόλος του διεθνούς παράγοντα την κατάλληλη στιγμή που εκτιμούμε ότι πλησιάζει. Μας τα άφησαν δηλαδή, δεν μας άφησαν να οριοθετήσουμε
για να είναι κατάλληλος, καθοριστικός ο επιδυτικός ρόλος του διεθνούς παράγοντα. Καταλαβαίνετε. Για τους παραπάνω λόγους, πιστεύουμε ότι ένα εξαιρετικά κρίσιμο θέμα που θα κληθεί να διαχειριστεί ο ελληνισμός στο επόμενο διάστημα είναι η οριοθέτηση και η διασφάλιση των ελληνικών συμφερόντων επί της Κυπριακής και της Ελληνικής ΑΟΣ στην περιοχή μεταξύ Καστελόριζου, Ρόδου, Κάσου, Καρπάθου, Κρήτης, Κύπρου. Δηλαδή του λέμε οριοθέτησε. Αφού η Τουρκία, εποφελούμενη και εκμεταλλευόμενη την οικονομική κρίση που είναι σε εξέλιξη στην Ελλάδα και την Κύπρο, προσπαθεί να διεκδικήσει με αξιώσεις ελληνική με βάση το διεθνές δίκαιο υφαλοκρηπίδα στην Οσάνο περιοχή. Και εδώ επαληθευτήκαμε. Το έκανε με τη Λιβύη. Το 13 το λέγαμε. Από το 13. Κλειδί στο ζήτημα αυτό είναι το Καστελόριζο, με το σύμπλεγμα των παρακείμενων ελληνικών νήσων και νησίδων, η κοινωνία του οποίου αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα λόγω της μεγάλης απόστασής του από τη Ρόδο και από την υπόλοιπη νησιωτική και υπηρετική Ελλάδα. Άρα, με βάση τα παραπάνω, μπορούμε να πούμε ότι θα πρέπει να αποτελέσει ζήτημα πρώτης προτεραιότητας 1913 η τόνωση της ελληνικής παρουσίας σε αυτή την περιοχή, που ίσως είναι ένα από τα πιο κρίσιμα γεωγραφικά τμήματα της Μεσογείου. Για να ενισχύσουμε τις θέσεις μας στο εν λόγω θέμα και να τονώσουμε την παρουσία του ελληνικού κράτους στο Καστελόριζο, προτείνουμε τα εξής. Πρώτον, τη λειτουργία στο Καστελόριζο σχολής εμπορικού ναυτικού, δίνοντας σοβαρά κίνητρα στους φοιτητές για να επιλέξουν την Οσάνα σχολή. Η παρουσία, για παράδειγμα, 200 φοιτητών στο νησί θα έδινε ζωή και άλλη οντότητα στην τοπική κοινωνία και θα έσπαγε το κλίμα και το αίσθημα του αποκλεισμού και της απομόνωσης από την υπόλοιπη Ελλάδα. Δεύτερον, τη λειτουργία σε μόνιμη βάση μιας διεύθυνσης του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, την οποία θα επισκέπτεται υποχρεωτικά μια φορά ανά τρίμηνο ο αρμόδιος υπουργός. Τρίτον, τη θεσμοθετημένη σύγκληση του Υπουργικού Συμβουλίου μία φορά ανά εξάμηνο στο Καστελόριζο. Μέσω της διαδικασίας αυτής θα δείτε ένας ιδιαίτερος πολιτικός συμβολισμός σε ελληνικό αλλά και σε διεθνές επίπεδο, ενώ προφανής είναι και η επίδραση που θα έχει στο ηθικό της τοπικής κοινωνίας. Να βλέπει κάθε 6 μήνες τον Πρωθυπουργό και τους Υπουργούς να κάνουν Υπουργικό Συμβούλιο στο Καστελόριζο. Την αναέτος θεσμοθετημένη σύγκληση κοινού Υπουργικού Συμβουλίου Ελλάδας-Κύπρου και ίσως και Ισραήλ, με προφανή πολιτικό αλλά και γεωπολιτικό συμβολισμό. Κοινό Υπουργικό Συμβούλιο. Όχι πάνω να το κάνετε στη Θεσσαλονίκη, εκεί που οι Τούρκοι διεκδικούν να φτάσει μέχρι εκεί η πατρίδα τους. Την πραγματοποίηση εθνικών και ευρωπαϊκών δράσεων, συσκέψεων ή συνόδων στο Καστελόριζο καθ' όλη τη διάρκεια της ελληνικής προεδρίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το πρώτο εξάμηνο του 2014, με προφανή πολιτικό και γεωπολιτικό συμβολισμό. Ασφαλώς τα παραπάνω δεν είναι τα μοναδικά πράγματα που μπορεί και πρέπει να γίνουν στο Καστελόριζο. Θεωρούμε όμως ότι είναι σημαντικά βήματα που έχουν το δικό του συμβολισμό, μέσω των οποίων ενισχύεται η παρουσία του ελληνικού κράτους στην Ανατολική Μεσόγειο και μάλιστα χωρίς να προκαλούν ένταση, που ασφαλώς δεν εξυπηρετεί τα συμφέροντά μας, ιδιαίτερα την περίοδο αυτή. Κατόπιν όλων αυτών, εκτιμούμε ότι η κυβέρνηση και εσείς προσωπικά, κύριε Πρωθυπουργέ, που έχετε αποδείξει στην πράξη και μάλιστα επανειλημμένα ότι είστε φλογερός υπέρμαχος των εθνικών θεμάτων και των συμφερόντων του ελληνισμού, πρέπει να αναλάβετε πρωτοβουλίες για την υλοποίηση των παραπάνω προτάσεων, αλλά και άλλων μέτρων και δράσεων που θα βγάλουν το Καστελόριζο από την αφάνεια και την εγκατάλειψη, θα το φέρουν στο επίκεντρο του ελληνικού αλλά και του διεθνούς ενδιαφέροντος και θα ενισχύσουν πολιτικά και γεωπολιτικά τις ελληνικές θέσεις στην κρίσιμη αυτή περιοχή. Σάββας Αναστασιάδης, βουλευτής Β' Θεσσαλονίκης. Σημειωτώνω ότι ο Σάββας δεν βγήκε, επειδή εξοράζεται τις απόψεις στις τελευταίες εκλογές. Λοιπόν, καθίστε και ξαναδείτε λέξη-λέξη αυτά που έγραψα πριν από ακριβώς 10 χρόνια. Γιατί δεν τα έκανε κανένας? Γιατί αφήσαν το Καστελόριζο έρμειο των τουρκικών? Προσέξτε τι κάνανε. Απαξίωσαν το Καστελόριζο και τώρα λένε, ρε παιδιά, τι μπορούμε τώρα να είναι νησί με 200 κατοίκους? Ποιος το άφησε με 200 κατοίκους? Καταλαβαίνετε, μιλάμε πραγματικά για εθνικό έγκλημα. Πραγματικά το εγκατέλειψαν και μετά λένε, ρε παιδιά, τι μπορεί να έχει αυτό τώρα αξία? Αν ήταν όμως ένα γραφείο του Πρωθυπουργού εκεί, τι το κάνατε στη Θεσσαλονίκη να βάλετε τον κάθε αργόμισθο εκεί πάνω? Για να ταξίνει? Γιατί δεν το κάνατε εκεί? Κύπρος, Καστελόριζο, Κύπρος, Καστελόριζο, Ρόδος, Κρήτη, υπόλοιπη Ελλάδα. Αυτή είναι η γραμμή. Λοιπόν, καληνύχτα. Ελπίζω να είναι διδακτικά και είναι και απόδειξη της αβελτηρίας
του κράτους των Αθηνών. Μετά παρεξηγούνται που λέμε κράτος των Αθηνών. Και απ' τι είναι. Αντί να είναι κράτος του Καστελορίζου, όπως το προτείναμε. Καληνύχτα.